Καλησπέρα, καλησπέρα για το απογευματινό μας ρόφημα, φυσικά με προϊόντα της Herbalife, τσάι με κλασική γεύση, λίγη φυσικό χυμό αλόης με γεύση μάγκο και φυσικά δεν θα παραλείψουμε να βάλουμε και το κολαγόνο μας που είναι τόσο καλό για την επιδερμίδα, τα νύχια και τα μαλλιά μας. Και το κέικ, μιλόπιτα ουσιαστικά, με πρωτεΐνου ρόφημα της Herbalife, μήλο, βρώμη, αυγά και γίνεται ένα εξαιρετικό απογευματινό σνακ.